Μεγαλώνοντας στην Ελλάδα, τράβλιζα από παιδί, από 4 χρονών, και το πρώτο καταλάβαμε από το σχολείο. Ένα παιδί παρατήρησε ότι έλεγα και πολλές φορές, επαναλάμβανα συλλαβές, και οι γονείς μου με πήγαν για λογοθεραπεία όταν ήμουν μικρή, περίπου 4-5-6 χρονών. Και μετά στο σχολείο το αντιμετώπισαν πολύ, πολύ κακά. Και είχαν μια δασκάλα που με έβγαζε από το μάθημα και μου έκανε αναπνοές, που είναι άσχετο. The end.